Έλα ρε Σταυράκι μου. Άμεσα είναι αυτόματα τα πράγματα. Πετάνε τώρα γάμος τώρα. Ακόμα είναι κάτι άσαμε ρε, πια με ψάρι ρε. Είσαι που τώρα ρε. Έλα αλλόρας. Καλά σου πάει με φως ρε. Ναι. Πόσο είναι αυτόματα δεν σου δω. Είστε από κάτω. Ορφό ρε παιδάκια, ορφός. Καλά σου πάει μόνο. Από εκεί ρε. Όχι το κάνεις. Κάτσου. Να πιάω η ώρα Σταυρή, με τσίς ρε. Κοιτάς και εμένα ρε. Κουιντζιλιά μου μαλα. Όχι που το στόμα, πως στόμα κάτι. Άιστος να φύγει παράσου το στόμα. Σπασμένος, εντάξει. Ένας μικρός ροφός με τον τζίνκι. Καλά σου πόδια μας. Το φαΐ μας ευκήγε, πάμε για παρακάτω. Εντάξει. Είναι ωραίος. Το πιάσε και το βίντεο κύριε Ζήμωνα. 3,5 κιλά. Όχι, βάσα. Ο Ντίνος είναι ο ψαροκαπετάνιος. Πιάστε πάντα. Να βγάλει άλλον ο Πάνος τώρα. Τα πρώτα 5 λεπτά ψαρέμα του. Καλά σου πάω ότι... Μάλτα 3 λεπτά, ακόμα δεν κατήγε κάτω. Τα κεφάλια που κάνουν κατάλα μόνο ο φως κάνει έτσι... Ωραίο σκαφάκι, Ωραία που είχε φάει μέσα στο ωραίο στόμα. ψαράκι. Και ζατιά μας έτσι ταϊσμένοι τσιμπούν πολλά.